Καλησπέρα. Ναι. Ο Ιερώνυμος ονομάζομαι από Εγάλεο. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Ναι, σ' ακούμε, Ιερώνυμα. Ιερώνυμος από Εγάλεο. Πάρε και το πατρόνυμο! Άντε, γεια! Εμπρός. Με ακούτε, καλησπέρα. Σ' ακούμε. Αγαθοκλής από Πάτρα, Παναθηναϊκός. Πώς σε λένε? Αγαθοκλής. Αγαθοκλής από Πάτρα, Παναθηναϊκός. Πάλι καλά πως σε λένε Αγαθοκλή και δεν σε λένε Αγαθομούνι. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ακούω. Με την εκπομπή μιλάω. Ναι, με την εκπομπή μιλάτε. Ναι. Σας ακούω, ρε παιδιά, τόσες ώρες. Δεν είναι τόσο, ούτε μισή ώρα δεν έχουμε εκπομπή. Καλά, ήθελα να ξέρω, θα φτάσετε 50 χρόνια να παίρνετε πρωτάθλημα στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, θα φτάσετε εκεί που έφτασε ο Παναθηναϊκός, ήθελα να ξέρω. Πού ένα λεπτό, Μπαρμπά. Πού έχει Για φτάσει? πες το μου. Άκου ρε Μπαρμπά. Πού έχει φτάσει? Περίμενε Μπαρμπά. Πού έχει φτάσει ο Παναθηναϊκός? Ας να τα πει μόνος. Πού έχει φτάσει? Πες μου τη Δέσποινα σε παρακαλώ. Ρόντι, κάτσε λίγο. Κάτσε, αφού ρωτάω αγοράκι μου, σε Μπαρμπά. Πάμε να το επιβάλλεις, να μας πει που έχει φτάσει. Πού έχει φτάσει ο Παναθηναϊκός, Πού έχουμε φτάσει, Ναι. στο ποδόσφαιρο. Ναι. Έχουμε φτάσει σε ένα τελικό. Ωραία. Άντε, γεια! Πάρε την απάντησή σου τώρα. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου, φίλε. Ολυμπιακός είμαι, Μανώλης από Γέρακα. Γεια σου, Μανώλη. Γεια σου, Μανώλη. Λοιπόν, Άσε ρε, άντε, γεια ρε! Τελείωνε. Άντε ρε, που είσαι και Ολυμπιακός! Λοιπόν και λοιπόν. Καλησπέρα. ναι, γεια σου, με συγχωρείτε πριν που έπεσε η γραμμή, ο αεκτής είμαι. Άντε, γεια! Δεν έπεσε η γραμμή, εγώ σε έκλεισα. Γεια σας. Γεια σου, φίλε. Από νέο κόσμο τηλεφωνώ. Ναι. Παναθηναϊκός είμαι, απλά ήθελα να κάνω μια αντικειμενική συζήτηση. Ναι, ναι. Δεν γίνεται αντικειμενική. Υποκειμενική. Τι να κάνουμε? Υποκειμενική να κάνουμε. Αντικειμενική να κάνεις. Ο Ρίβερς ήταν πολύ καλός Ναι. και δεν είχε τόσο πολύ και τη Λοιπόν, άκου τώρα, άκου, να σου δείξω εγώ κάτι. Περίμενε. Άντε, γεια! Και βάλε τώρα το σπανούλι με το διαμαντίδι. Καλησπέρα. Ο Γιώργος Ελισπέρα. Έλα, φίλε. Ναι, εντάξει, ναι. Αγαπήνω από ζωγράφο Παναθηναϊκός. Ένα, τι είσαι? Παναθηναϊκός. Ναι. Έλεγες τόσο καιρό ότι ο Ολυμπιακός καλύτερη ομάδα στο ποδόσφαιρο κτλ. Το 96 και λες για το Wembley, το 96 Ναι. στους 4 που πήγε ο Παναθηναϊκός. Πήγε με τη Χούντα. Να απαντήσω. Άκου μωρέ. Πήγες με 3 ομάδες. 3 ομάδες απέκτησες. Εγώ για να πάω στους 4 φίλε μου καλέ, πρέπει να αποδείξω καμιά δεκαριά. Καταλάβεις ποια είναι η διαφορά? Ωραία, ναι. Όχι, κάτσε. Με την Πόρτο, με τη Χούντα πήγαμε. Ρε, άκουσέ με να σου. Άντε, γεια! Σου λέει, όχι, άσε, μην το πεις. Άντε, γεια, ρε! Γίνεται Εμπρός. Ναι, εσύ. Πάμε στο τηλέφωνο. Από Καστοριά πάω. Ναι, Άντε, γεια! Καλησπέρα. Για χαρά. Θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη και από τον κύριο Τσουκαλάκη και από τον κύριο Βαρδαλάκη. Γιατί, κύριε μου. Είχα καλέσει σε προηγούμενη εκπομπή και είχα παρασυρθεί και αφελώς είχα κλείσει το τηλέφωνο. Ο Βασίλης από Χαλάνδρια Εκτής είχα ισχυριστεί ότι η ΑΕΚ έχει περισσότερες νίκες στη Νέα Φιλαδέλφια. Αυτό είναι λάθος. Και ήθελα να το συζητήσουμε, να σας το αποδείξω με επιχειρήματα. Τι θυμάμαι εγώ προσφάτως που είχε... Άκου, φίλε. Αν το πάμε τι θυμάσαι εσύ, πάνε να θυμάσαι από φέτος. Θα πεις από τότε που ιδρύθηκε η ΑΕΚ, από τότε που άρχισε το πρωτάθλημα, από το 1930. Μην θυμάμαι κι εγώ μόνο τα τελευταία 10 χρόνια, ούτε εσύ από χτες που έχεις μία. Θέλετε να σας πω εγώ κάποια που θυμάται και να μου πείτε κι εσείς? Όχι! Άκου τι είπα! Όχι! Όχι τι θυμάσαι!
Τι λέει η ιστορία. 1930 μέχρι το 2017. Το έχεις αυτό. Ήρεμα. Ναι, όχι, Άκη, σε παρακαλώ. Το έχεις αυτό. Το δέχομαι ότι ο Ολυμπιακός έχει περισσότερες νίκες. Άντε γεια! Μπρος. Καλησπέρα, Ταγκή. Γεια. Σταύρος από Γάλλιο, Παναθηναϊκός είμαι. Ναι, έλα, λέγε. Ρε, κάτσε να σου πω κάτι, αγόρι μου, κάτσε να σου πω. Φέτος έχασα τα τρία. Σ' αρέσει να κάνεις όλα τα παιχνίδια κάθε Περίμενε να πω. Κάθε χρόνο πολλά. Ρε, περίμενε να σου πω. Εμένα δεν μ' αρέσει τίποτα. Κράτα το δικό σου και πάρε τα πρωταθλήματα. Άντε γεια! Μπρος. Ναι, καλησπέρα σας. Ναι, γεια. Βασίλης από Χαλάνδρια ΑΕΚ. Ναι. Ένα λεπτό. Ισχυρίζεστε πως Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Άκουσε με. Είσαι ο Βασίλης που είχες πάρει την προηγούμενη φορά που έλεγες ότι η θύρα 21 είναι καλύτερη από τη θύρα 7. Ναι, δεν είπα. Άντε γεια! Ναι. Έλα, Ταγκή. Έλα, Γιώργος από Ηράκλειο, Παναθηναϊκός. Έλα, Γιώργο, για λέγε. Έλα, εντάξει, να σου πω, κοίταξε, εγώ επειδή σε πάω εσένα, σ' αγαπάμε εμείς οι Παναθηναϊκοί, να ξέρεις. Ναι, το βλέπω, ναι, μέσα στην αγάπη. Ναι. Δεν θέλω να εγώ δεν θέλω να αγαπάτε. Επειδή σε είδα πριν λίγο και μου συγχυζόσουνα, Ναι. εντάξει, θέλω να σου πω, και άμα συγχύζεσαι από τώρα έτσι, δηλαδή τι, στο κύπελο τι θα κάνεις, θα πάρεις έμφραμα με αυτά που θα δεις. Ναι, άκου. Εμένα είναι τιμή μου και χαρά μου να μου δώσει αυτή την αξίωση ο Θεός, να μην πεθάνω από κανένα τροχαίο, να πεθάνω βλέποντας τον Ολυμπιακό. Αυτό είναι το μόνο που παρακαλώ τον Άγιο Νικόλα και τον Θεό. Ναι, ρε Τάκη, αλλά εμείς δεν θέλουμε να μας πάρεις τίποτα όμως. Δεν πειράζει, άσε ρε που σε πιάσα αγάπη τώρα. Άκουσε με. Γιατί να χάσω από σένα στο κύπελο. Δεν το κατάλαβα. Έγινες ξαφνικά μεγάλη ομάδα. Μεγάλη ομάδα μου πάντα. Άντε γεια! Εμπρός. Ναι, γεια σας. Είμαι ο Παναγιώτης, σας είχα ξαναπάρει και το τηλέφωνο μου είχε κάνει άλλο και άλλο είχε κάνει. Τι λέει. Σε είχα ξαναπάρει και ήθελα να σου πω για τον Ολυμπιακό και για το Παναθηναϊκό που έχασε με 1-0. Πότε με πήρες, πριν που είχες πάρει, Σε είχα ξαναπάρει, απλώς μου λέγες να πάω από εδώ επειδή δεν πιάνει σήμα. Να πας στην κουζίνα. Πήγες στην κουζίνα. Ναι. Α, ωραία. Τώρα πήγαινε στο λουτρό. Άντε γεια! Είμαι Νίκος. Νίκος. Από Χαλκιδόνα τηλεφωνώ. Έλα, Μάλιστα. Τι ομάδα είσαι, Νίκο? Τέρμα Ολυμπιακός. Τέρμα. Χαλκιδόνα, τέρμα Ολυμπιακός. Πάμε. Έλα, Νικόλα. Πιο πολύ είμαστε Ολυμπιακοί, φίλε μου. Πιο πολύ. Ολυμπιακοί. Ναι. Μία ερώτηση θέλω να σου κάνω. Σε ποιον? Σε σένα, Τάκη μου, σε σένα. Τάκη. Γιατί τόσο χάλια, ρε Τάκη. Συνεχωριέμαι κάθε βράδυ, γιατί είμαστε τόσο χάλια, γιατί πάει τόσο χάλια. Άκου, άκου. Για να γίνεις καλά, πάρε αυτό εδώ και κοιμήσου. Άντε γεια! Μπρος. Που ταλαιπωρείτε. Γεια σας. Να. Γεια. Γεια σας, καλησπέρα. Μ' ακούτε? Βέβαια. Άμα μιλήσεις. Γεια σου, Άκη και Τάκη. Καλησπέρα. Είμαι ο Ολυμπιακός. Θες να χαμηλώσεις την τηλεόρασή σου τελείως να μας μιλάς από το τηλέφωνο? Φίλε, θες να πας για ύπνο. Άντε γεια! Όχι. Άντε γεια! Καλημέρα. Να το πάλι κάτι. Άντε γεια! Εμπρός. Ακούτε. Σας ακούμε, βέβαια. Γεια σου Τάκη και Άκη. Γιώργος από Χίο Ολυμπιακάρα. Γεια σου, Γιώργο. Είσαι πιτσιρικάς που πήρες προχτές από πτυχίο, Έλα Τάκη, τον τρόπο. Άντε γεια! Εμπρός. Καλησπέρα, μάγκες. Γεια. Καλησπέρα. Με λένε Αντώνη, είμαι Ηρακλής. Γεια σου, Αντώνη. Αντώνη Ηρακλή. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Θυμάστε την κούπα που είχατε φέρει τη Δευτέρα? Ναι, γιατί. Αυτό είναι το κλεμμένο πρωτάθλημα του 47. 47. Ποιος Ηρακλής είσαι? Ρε εσύ, έλα εδώ, ρε Ηρακλή. 47, ρε. Τι, ρε Ηρακλή, πόσο χρόνο είσαι εσύ, ρε αγόρι μου? Ήταν το κλεμμένο πρωτάθλημα του 1947, πείτε μου. Τι λέει, μωρά. 47 είναι δικό σου, Τάκη. Κάτσε, ρε. Μαζί δεν ήσαν. Τελευταία αγωνιστική, κυρία ήταν να το πάρει. Δεν είχε αυτή. Άκου να σου πω. Φιλαράκο, άκου να σου πω. Αυτά που λες εσύ, να τα πεις στους αεκτζίδες. Το θυμάσαι τι τους είχε κάνει η ΑΕΚ τότε. Το θυμάσαι. Τι με ενδιαφέρει εμένα, και εμένα να κλείσουμε. Άκου τα μια. Άντε γεια! Εμπρός. Φαρίνα.
Έλα, Μικές εδώ, ξαναείδε. Άντε γεια! Έλα, Τάκη. Καλώς τον. Ο Άντο είμαι. Ο Άντο. Γεια σου ρε Άλντο μου, καλά είσαι αγόρι μου. Καλά, καλά. Εγώ είμαι Αγγής. Α, άλλος είναι, άλλος είναι. Άντε γεια! Εμπρός. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Βασίλης από Χαλάνδρη, ΑΕΚ είμαι. Γεια σου Βασίλη από το Χαλάνδρη. Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Τσουκαλάς ζηλεύει και τον Δημήτρη Χατζηχρήστο και την Original. Τι κάνω, Ναι, πες, όχι ζηλεύουμε, ναι, τι άλλο, πες αγόρι. Εγώ πιστεύω ζηλεύετε και την Original και τον Δημήτρη Χατζηχρήστο και την εκπομπή του Κεντρινό Μαύρο Μονοπάτι. Ωραία, ναι. Άκου να σου πω τι ζηλεύουμε. Εντάξει, ναι. Άκου να σου πω Δεν το έχω δει ποτέ εγώ. Να σου πω ότι έχουμε ζηλέψει από την Original για τον κύριο Τσουκαλά. Να μιλήσω εγώ. Έχουμε ζηλέψει να πάρουμε την ομάδα μας και να τη ρίξουμε στην τρίτη εθνική. Έτσι. Αγόρι μου, έκλεισες αγόρι μου. Έχουμε ζηλέψει να αφήσουμε τους παίχτες μας να πέσουν κάτω. Να ανοίξουν τα πόδια Έχουμε ζηλέψει τη δόξα του Προέδρου σας να φάει 380 εκατομμύρια από το δημόσιο. Έχουμε ζηλέψει τη δόξα του Προέδρου σας που ήταν στη φυλακή. Δηλαδή ήταν πιο μάγκας μες στη φυλακή. Που μας έφερε τον Μπάγκεβιτς μετά. Ναι, ο ίδιος. Επειδή κάποιος πρόεδρος του Ολυμπιακού τον έβγαλε έξω. Έχουμε ζηλέψει δηλαδή ένας πρόεδρος του Ολυμπιακού να κάνει τον τζάτσο του Προέδρου της ΑΕΚ. Αυτό το έχουμε ζηλέψει. Να μας φέρει να του πούμε φέρε μας το Μελισσανίδη. Και ποτέ. Το Μπάγκεβιτς ας πούμε. Και ποτέ εμείς δεν πάμε από μονοπάτια. Πάμε κεντρικούς δρόμους να μας βλέπουν και να τους βλέπουμε. Δεν υπάρχει. Αυτά τα πούστικα τα μονοπάτια τα έχετε εσείς. Τα μονοπάτια εμάς δεν μας χωράνε. Ναι, αρέ. Κύριε Τσουκαλά, εδώ. Άντε γεια! Τι άλλο που έχεις μούρει και σε Μην βρίζεις το, είναι μεγάλη εβδομάδα. Ας το καλό. Εμπρός. Ναι, Ναι. ναι, με ακούτε. Άντε γεια! Όχι, δεν ακούμε. Εμπρός. Για πάμε τώρα να δούμε. Τελευταία γραμμή. Καλησπέρα. Έλα Τάκη, γεια σου Άκη. Να, μια χαρά άνθρωπος. Ορίστε. Βασίλης από Μυτιλήνη. Ναι. Έλα Βασίλη, πες. Η ομάδα. Λοιπόν, την ομάδα μας την είδα λίγο πεσμένη. Άντε γεια! Πάμε στο επόμενο περιστατικό. Έλα, περιστατικό είσαι, μην παραξενεύεσαι, μίλα. Έλα, Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη, θα το δούμε. Ωραία, καλά ξεκινήσαμε. Αυτός είναι Ολυμπιακός. Όχι, έχουμε μια επιφύλαξη. Είναι Ολυμπιακός. Θα δούμε, φίλε, έλα, για πάμε. Για να λέει κάποιος. Αληθώς ο κύριος, πάμε, καλά Για να λέει ξεκίνησε. είμαι Ναι. Χριστός Ανέστη. Καλά ξεκίνησε, ναι. Τουλάχιστον λέει αλήθεια. Πάμε. Για πες. Λοιπόν, εγώ είμαι Ολυμπιακός, παοξής είμαι ρε παιδιά. Άντε γεια! Πάμε στο επόμενο περιστατικό. Ναι, Ναι, έλα, φίλε μου. έλα Τάκη. Τι πάθηση έχεις. Ναι. Δεν βλέπει αυτός, είναι. Λέει τάκι. Σε λέει τάκι, δεν βλέπει. Ωραία. Τάκη. Θες να μιλήσει με. Ναι, Μίλα. Όχι, ρε, εγώ είπα περιστατικό. έλα. Τάκης. Μίλα, Τάκη. Ναι, Τάκη. Ο Τάκης σε περίμενε. Έλα, Τάκη, μίλα. Αυτό εδώ είμαι, τι να του πω, μωρέ. Αφού σου λέει ένα Τάκη. Εδώ είμαι, δεν με βλέπει. Πού Δεν να σε πάω. βλέπει. Περίμενε, έρχομαι, ρε. Περίμενε, ρε. Ήρθα. Έλα, από Ηράκλειο. Ήρθα, ρε, ήρθα. Ήρθα. Ναι. Άντε γεια ρε! Άντε γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σου, φίλε μου. Βασίλης από Χαλάνδρια Εξής. Ναι. Γεια σου, Βασίλη, από το Χαλάνδρια IG. Εγώ εξακολουθώ και υποστηρίζω ότι τρέμεται το Μελισσανίδη και ότι κατά βάση και αεξίδες. Άντε γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Γεια σου, φίλε. Καλησπέρα, Τάκη, Άκη. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω λίγο με τον Άκη. Με μένα, έλα, πάμε. Εσύ, Τάκη, μη μιλήσεις λίγο για ένα λεπτό. Να του πω κάτι θέλω. Αεκτζής από Νέα Ιωνία είμαι. Πες. Θέλω να μου πεις εσύ, Άκη, τι πιστεύεις αντικειμενικά θα γίνει στο παιχνίδι. Ότι. Ότι θα γίνει αντικειμενικά στο Είπαμε, παιχνίδι. Γιατί εγώ δεν είμαι αντικειμενικός, ρε. Είπαμε, εντάξει. Εγώ δεν είμαι αντικειμενικός. Κάτσε ένα λεπτό, ρε, να μιλήσω εγώ και να το πεις. Α, όχι, Ναι, ούτε Όχι, εγώ. κάτσε, να σου πω λίγο κάτι θέλω. Ρε, και εγώ Τάκη, δεν εσύ μη είμαι. μιλάς και τότε τα πίνεις, λες μαλακίες. Άντε γεια! Εμπρός. Πάμε στο... Τάκη, με ακούς? Άντε γεια! Όχι. Καλησπέρα. Γεια σου Τάκη. Γεια. Έλα, εσύ τι γίνεται. Καλά. Έλα, να σου πω, ξέρεις τι θέλω, φίλε. Τίποτα, είσαι, είσαι περιστατικό. Εμπρός. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Βασίλης από Χαλάνδρια Εξής. Γεια σου, Βασίλη, από το Χαλάνδρια IG. Ο κύριος Τσουκαλάς ακούει Μελισσανίδη και θέλετε. Άντε γεια! Καλησπέρα. Γεια σου, Τάκη. Γεια. Λοιπόν, είμαι Ελένα Θανάση, είμαι United.
Έγκλημα. United είναι, ρε. Ναι, λοιπόν, πιστεύω ο Ολυμπιακός έκανε μια πολύ καλή χρονιά φέτος παρόλο που είχε μια Εσύ τι ομάδα είσαι, τι ομάδα είσαι. Κάτσε, έλα εδώ. Τι ομάδα είσαι, είπες. Manchester United. Τι ομάδα είσαι. United. Άντε, γεια! Μπρος. Έλα, φίλε. Μπρος, φίλε, λέμε εμείς που το σηκώνουμε το τηλέφωνο. Έλα, δεν πειράζει, πες. Καλό μήνα, παιδιά. Επίσης, καλό μήνα. Τάκαρε πριν κανένα μήνα, δεν μας είπες εκεί στην Ποσειδώνα. Άντε, γεια! Εμπρός. Καλησπέρα. Γεια. Εγώ μιλάω. Άντε, γεια! Μια καλησπέρα σας. Καλησπέρα. ΑΕΚ είμαι. Ναι. Είχα βρεθεί πριν από ένα μήνα στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στην Ελβετία. Να ξέρετε, όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού είναι αεκτζίδες. Άντε, γεια! Εμπρός. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Καλησπέρα. Παουτζής είμαι. Άντε, γεια! Θα παίρνεις όταν θα χάνεις. Καλησπέρα. Εγώ μιλάω. Εσύ. Ναι. Στον αέρα είμαι. Σαν αέρα. Ονομάζομαι Γιάννης Ξεκόλογλου. Ναι. Ωραία. Πάρε και τον Παρμπούτσογλου. Άντε, γεια! Γεια σου Άκη, γεια σου Τάκη. Γεια. Παοκτής από Σέρες. Ναι. Θέλω να σχολιάσουμε λίγο για το μάτς που έγινε στο βόλεϊ. Όχι. Ναι, για πες εσύ. Αρχικά θέλω να μου πεις, άμα βρίσκεις σωστό αυτό που έγινε μετά το τέλος του αγώνα. Όχι, το είπαμε, το είπαμε, ρε. Και άλλα Δεν το είπαμε, ρε. Κάτσε, ένα θέμα. Ναι, Είπαμε, δεν είναι σωστό, φίλε μου. Είπαμε είναι καλά και ο Ζηλίκη, αν θέλεις να ξέρεις την άποψή μας. Είπαμε ωραία, εσύ όμως που είσαι Ολυμπιακό, εσείς που είστε Ολυμπιακοί, τι θέλετε να πείτε δηλαδή για τους φιλάθλους μετά από αυτό που έκαναν. Τι έκανα, δε... Τι να πούμε, βρε, Καταρχήν να έχω να σου πω, ρε. Έλα, ρε, καράκες. Κάτσε να... Έλα, ρε, το άσε, ρε, άξε να το βρίζεις. Καταρχήν, αγόρι μου, δεν έγιναν αυτά που γίνονται στην Τούμπα, καντρόνια να μπαίνουν μέσα να διακοπεί αγώνας. Πέσανε 5 μπουκαλάκια και 2 καθίσματα. Ναι, εγώ δεν έχω πει ότι είμαστε εμείς σωστοί. Δεν έχω πει κάτι τέτοιο. Ωραία, απλά πρώτη φορά που βλέπω να κάνετε κι εσείς επεισόδια και επιτέλους το παραδέχεστε. Άκουρα, αγόρι μου, τα 5 μπουκάλια νερό. Άκου τι σου λέει. Τα 5 μπουκάλια νερό είναι επεισόδια. Καλά ρε παιδιά, δεν βλέπετε... Ρε, άκου να δεις τα επεισόδια, είναι όπου σε βρούμε θα σε βάζουμε. Άκου τώρα, άμα θες να δεις πως είναι τα επεισόδια. Όπου σε βρούμε, θα σου γυρίσουμε την τρύπα σαν κάλτσα. Αυτά είναι τα επεισόδια. Άμα θες να ξέρεις πως είναι... Μόλις συναντηθούμε και κάνετε τίποτα από τις ευτομαγές αυτές που κάνατε στους αεξίδες, θα δείτε πως είναι τα επεισόδια. Ξαναλέω, πήγε στο βόλεϊ για 5 μπουκάλια. Εδώ σφάχτηκε κόσμος στο Βόλο. Ότι Ολυμπιακός έκανε στην Τούμπα για της πουτάνας. Και εσύ μου λες για 5 μπουκάλια που πέσανε στο Ρέντι. Νερό. Και για να μην περάσουμε και για... Άντε, γεια! Μην βρεις, Ράκη. Καλή νύχτα και αύριο. Πήγαινε, εγώ θα μείνεις ακόμα. Πήγαινε, κάνε ένα τσιγάρο, θα έρθω. Πάμε, εμπρός. Πήγαινε, Άκη, πήγαινε. Να κοιτάξω. Με τα περιστατικά. Ναι, άσε, να τα πω εγώ. Θα κάτσω έτσι εγώ να είναι αγένεια να φύγω έτσι. Τι αγένεια, να που βιάζεσαι. Δεν βιάζομαι, μωρέ. Βάλ' το μικρόφωνο, μωρέ. Σιγά με βάλω και μικρόφωνο. Έλα, πάμε να ακούσουμε τα περιστατικά. Ρε, πάμε να φύγουμε, ρε. Άντε, γεια, ρε, πάμε να φύγουμε. Κάνω βράδυ. Τώρα που βγήκες, καήκες και εσύ. Μπρος. Καλησπέρα. Α, είναι ο ίδιος που θα πει για το Μελισσανίδη. Τι έχεις πάθει. Θα μας πεις για το Μελισσανίδη τώρα. Κάτσε, να τι θα μας πει ο καθένας. Αμφισβητείτε ότι η ΑΕΚ έχει πάει... Άντε, γεια! Εσύ, όταν θα βάλεις μυαλό, θα παίρνεις. Εμπρός. Έλα, Τάκη. Ναι. Τι έγινε, ρε φίλε, στην Τουρκία. Εσύ πες μας, ρε, που δεν πήγες. Εννοώ ότι... Γιατί δεν κάναμε το επιθυμητό αποτέλεσμα να το σηκώσουμε. Ναι, άκουσε να δεις. Προς το παρόν μου σηκώνεις αυτά και άντε, γεια. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια. ΑΕΚ είμαι. Ναι. Η ΑΕΚ ενσαρκώνει την ιδέα του ελληνισμού. Άντε, γεια. Καλησπέρα. Γιώργος από Λαμία, Λαμιάρα, δεν είπατε τίποτα για τη Β'. Τι να πούμε. Τι έγινε, φίλε, καταρχήν για πες τα λίγο πιο σιγά.
Γιώργος από το Απολαμία. Γιώργος από Λαμία, έλα Γιώργο. Και τι είναι εδώ, Αθλητική Κυριακή. Έλα, τι είναι να κάνουμε, από τη Λαμία τι είπε. Δεν είπαμε τίποτα για τη Λαμία. Τι να πούμε, ρε φίλε, για τη Λαμία. Ρε, Και ποια φίλε. είναι η Λαμία. Με όλο το σεβασμό στην κάθε Πρώτη φορά Λαμία. ανέβηκε στην Αλφα Εθνική. Και στην κάθε ομάδα. Ένα λεπτό. Καλά το είπες, αλλά να πάρεις τηλέφωνο στην Αθλητική Κυριακή. Όχι σε μια εκπομπή που μιλάμε μόνο για Ολυμπιακό. Εδώ είναι το Ολυμπιακό, τι άλλο λέμε τώρα. Γιατί άμα παίξουμε με τη Λαμία, πούμε να παίξουμε με τη Λαμία. Δηλαδή έτσι Βγήκαμε με τον Άριο Μαγάρα, με τον Άρη, με τον Όφη, δεν είναι τίποτα, δεν είδατε τίποτα. Τι να δούμε, ρε. τι με νοιάζει εμένα, Δεν ρε. βλέπουμε Ολυμπιακό, τι να δούμε τη Λαμία. Ρε, ξέρεις που μιλάει, εσύ, άκου τώρα. Να πέρε σε μια. Σε τίποτα Τρέλα, οπαδούς ο άνθρωπος. άλλης ομάδας. Σε τίποτα ούτε. με κολαμία. Στα βαζέλια, σε τίποτα άλλο να πει. Τι να δούμε, μιλάς Ολυμπιακούς, κάτσαμε να δούμε τη Λαμία. Εδώ δεν βλέπουμε τους άλλους τους ανταγωνιστές μας. Και τους βλέπουμε μόνο όταν παίζουμε μαζί. Τους δείτε να κάτσουμε να δούμε τη Λαμία, τι να κάνουμε, σκάουτινγκ. Ναι, αφού είχε Μαγάρα, παιχταράδες, γιατί πιο δεν είναι Παναθηναϊκός, κανένας, τι Παναθηναϊκός. Ρε φίλε, ένα λεπτό. Δεν είναι Αθλητική Κυριακή εδώ. Ούτε το. Πώς λέγεται η εκπομπή σου, Sky. Ποιο. Το Kikop. Τι με νοιάζει με τα Λαμία, ρε. Ρε, και να σου πω και κάτι. Και να σου πω και κάτι. Όπως ανέβηκες, έτσι θα πέσεις. Γιατί είσαστε. Εμπρός. Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι. Πάω από Καστοριά. Άντε γεια! Εσύ δεν θα πας ποτέ στο κομπί. Ποτέ εσύ από την Καστοριά. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη μου. Γεια. Χρήστος Πολύδης. Χρήστος. Πολύδης. Πολέμης. Πολύρης. Εντάξει, Τέλος πάντων, εγώ θέλω να σου πω εσένα τώρα για Ολυμπιακό τη φετινή ομάδα. Καταρχάς, εσύ το Champions League αύριο τελικό, πώς το βλέπεις? δεν με ενδιαφέρει. Μέσα σου μιλάω. Γιατί δεν σε ενδιαφέρει? Γιατί δεν με ενδιαφέρει. Έχει τελικό αύριο, δεν σε ενδιαφέρει, γιατί εσύ το Ολυμπιακά ποτέ δεν πάει εκεί. Τι λέει, ρε. Δεν με ενδιαφέρει. Λίγα, λέω, αύριο έχει τελικό. Ποιο τέλει εσύ κερδίσει? Δεν με νοιάζει, ρε. Ο Ολυμπιακός με νοιάζει μόνο. Μα ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να πάει εκεί. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Εσύ είσαι Ολυμπιακός. Εγώ δεν είμαι Ολυμπιακός. Εγώ είμαι Ολυμπιακός, ναι, αλλά. Άντε γεια, ρε ψεύτη! Εγώ δεν είμαι Ολυμπιακός, αλλά είμαι Ολυμπιακός μετά. Εμπρός. Έλα, Τάκη. Έλα, φίλε. Τι κάνεις, καλά είσαι? Εγώ καλά, εσύ. Μια χαρά κι εγώ. Ομάδα. Παναθηναϊκός. Ωραία, πάμε παρακάτω. Ξέρεις τι θέλω να σου πω? Ό,τι θες. Ότι... Ναι. Καταρχήν λέγομαι Δημήτρης, είμαι από Γλυφάδα. Ότι. Λέγομαι Δημήτρης και είμαι από Γλυφάδα. Είσαι από τη Γλυφάδα. Ναι, είμαι Δημήτρη. Και. Τι? Δεν καταλάβαινε, ρε φίλε. Δεν με νοιάζει από πού είσαι, λέει, γιατί θες να πεις. Θέλω να πω ότι ο Παναθηναϊκός είναι η καλύτερη ομάδα από όλες. Ναι. Πού, εφέτος. Πάντα. Όχι, γενικά. Μπορείς να μου το πεις. Ναι, είναι η καλύτερη ομάδα και τον Ολυμπιακό, νομίζω. Αν νομίζεις. Έχεις και μια αμφιβολία από ό,τι βλέπω. Έχεις και μια αμφιβολία. Ναι, έχω. Έχεις. Άντε, γεια! Εμπρός. Γεια σας. Χαίρετε. Από κατακίτρινο Χαλάνδρια εκκλήση. Άντε, γεια! Πάμε. Έλα. Άντε, γεια! Έφυγες. Πάμε στον άλλο παραγωγό. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου, φίλε. Ο Λαμιώτης είμαι. Ποιος είσαι? Ο Λαμιώτης. Ο Λαμιώτης. Ο Λαμιώτης. Ποιος Λαμιώτης? Ο Μαγκιάς. Ολυμπιακός. Όχι, ο Λαμιώτης, ρε. Είμαι Ολυμπιακός. Πώς τη βλέπεις Εσύ τη είσαι τη Λαμία? Λαμία. Πώς τη βλέπεις τη Λαμία? Εγώ θέλω να μιλήσουμε ήρεμα. Ναι, η Λαμία. Ναι, τι. Δεν γίνεται να μου βάλεις 8 γκολ. Άντε, γεια! Σου είπα ψέματα είχα πει. 10 θα φας. Έλα, φίλε μου. Ναι, έλα, αγόρι μου. Μ' ακούνε? Σ' ακούμε, βέβαια. Είσαι... Μάρκο με λένε. Μάρκο, γιατί χαίρεσαι τόσο πολύ έτσι που πες το όνομά σου? Είναι η φωνή με εμένα. Α, είναι γονέα, να μιλάμε έτσι να είμαστε το ίδιο. Είμαι από το κατακίτρινο Πειραιά. Α, ναι, ρε, μιλάμε το κατακίτρινο Πειραιά. Στον Πειραιά. Να μιλάω, ναι, άντε. Έλα, Ρε, πήγε φτιάξει τη γλώσσα σου, ρε. Άντε, γεια! Πήγε φτιάξει τη γλώσσα σου, ρε. Ερχόμαστε. Έχετε, ενεχότανε. Ρε! Μα είναι... Είπαμε, μιλάγαμε, ρε.
Γεια σας, Μάνος από Ρέθινο. Εξής είμαι. Ναι. Γεια σου, Μάνο. Θα ήθελα να σχολιάσω αυτό που είχατε πει. Με πήρατε με τα πρωταθλήματα για τα κύπελα της ΑΕΚ. Ναι. Τι σε πήρε. Μόνο 4 είναι. Ψέματα είναι. Πόσα είναι, ρε παιδιά, γιατί όμως το γελιοποιείτε έτσι το αγγλίδι. Ποιο γελιοποιούμε, ρε. Σε 7 χρόνια είπαμε, έχουμε πάρει εμείς 64 κούπες σε όλα τα αθλήματα και η ΑΕΚ έχει πάρει 4. Τι γελιοποιήσαμε. Αλλά τώρα, παιδιά, εγώ σας μιλάω κόσμια τώρα. Αγόρι μου, κάτσε, να μην μιλάμε και οι δύο. Λε κόσμια, λες και εμείς είπαμε Άκου, φίλε, άκου να το καταλάβεις γιατί δεν μου συνδυάσπασω εγώ τα νεύρα με εσένα. Σε 7 χρόνια είπαμε 64 κούπες Ολυμπιακός σε όλα τα αθλήματα και η ΑΕΚ 4. Τι γελιοποιήσαμε. Τώρα, Μαρινάκη, πέρα... Άντε γεια ρε! Άντε ρε βλάκα! Άκου τώρα. Άντε ρε βλάκα, επιτέλους, ξύπνα! Ξύπνα. Εμπρός. Ναι, εγώ ναι. Εσύ. Από Καστοριά, πάω. Άντε γεια! Εμπρός. Έλα Τάκη, έλα Άκη. Καλησπέρα. Επειδή με τον Άκη τα είχαμε πει την Παρασκευή. Εσείς απ' τη Λαμία. Τάκη, άκουμε λίγο, Λαμιώτης είμαι. Άντε γεια ρε! Άντε πήγα από εκεί που ήρθες. Εμπρός. Δεν μπορείς να μου μιλήσεις και... Άντε γεια ρε! Δεν μπορώ ρε, δεν ασχολούμαι με εσένα ρε. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια σου. Να σε ρωτήσω λίγο. Όνομα πες, τι ομάδα είσαι. Ας τι ομάδα είναι, ρε. Άντε γεια! Τι άσε ρε, τι άσε. Έλα φίλε μου. Ναι, μπορούμε. Εσύ βέβαια. Πάω από Καστοριά. Άντε γεια! Γιατί ρε. Έτσι. Έλα καλησπέρα φίλε μου. Καλησπέρα, παιδιά. Παοκτής είμαι. Ναι. Από Αθήνα. Ωραία. Όνομα, ένα όνομα πες μας να συνεννοούμαστε. Όχι, έχω ξαναπάρει τηλέφωνο. Γιάννη λέγομαι. Έλα Γιάννη, ναι αυτό ρε. Γιάννη κλείσει την τηλεόραση να μας ακούσει από το τηλέφωνο. Ναι, οκ, εντάξει. Έγινε. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να πω για το βόλεϊ εγώ. Ναι. 3 συναπτά έτη ο ΠΑΟΚ κατέκτησε το πρωτάθλημα, Ναι. τιμιότατα Ναι. και έχει φτιάξει μια πολύ καλύτερη ομάδα από τον Ολυμπιακό στο βόλεϊ. Φέτος. Φέτος. Φέτος θα συνεχίσουμε την παράδοση και θα πάρουμε και το 4ο. Μπράβο. Άκου τώρα, ένα λεπτό. Εσύ το 4ο, εγώ ποιο θα πάρω αν το πάρω εφέτος. Μα φέτος θα το πάρω εγώ πάλι, δεν γίνεται ρε φίλε. Άκου, Άκουσε με ρε Γιάννη, άκουμε. 4 εσύ. 28 εγώ. Άντε γεια. Καλησπέρα φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Μη λέγομαι. Ορίστε. Αϊκής. Ναι. Θέλω να πω 2 πράγματα, αν μπορώ, ήρεμα. Εσύ ξέρεις αν θα είσαι ήρεμος. Ναι, είχατε πει πιο παλιά στην εκπομπή Ναι. για το προκάσμα το 8, ότι το είχατε πάρει με 5 και 8 βαθμούς διαφορά. Ναι. Τελικά το πήρατε με 2, αφού πήρατε το μάτι στα χαρτιά. Πάρ' ναι ρε. Ένα λεπτό φίλε, ένα λεπτό. Δηλαδή εγώ να παίξω τώρα με την ΑΕΚ, μεθαύριο, που αρχίζει το πρωτάθλημα, και να φέρω έναν άλλον παίκτη που δεν έχει δικαίωμα να παίξει. Εσύ θα κάνεις έσταση. Δεν λέω αυτό, εντάξει, συμφωνώ. Συμφωνείς, μπράβο. Τον 8 δηλαδή. Αυτό ναι, είχα κάνει λάθος εγώ. Όχι, είχα πει εγώ. Είχα κάνει λάθος εγώ. Άρα και συμφωνείς ότι πρέπει να γίνει έσταση. Όχι, με την τιμιότητα είναι, δεν αλίμον. Όχι, άκου φίλε Αγτζή. Φίλε τον άλλον Αγτζή, δεν είχα κάνει λάθος εγώ. Έτσι, που είχα πει 5. Αυτό ήθελα να σου πω. Ναι, αγόρι μου. Όχι για την έσταση πάντως. Όχι, για τους βαθμούς είχα κάνει λάθος εγώ. Εντάξει, αλίμον. Πες το δεύτερο. Είχατε πει και για το μαύρο. Ναι. Ότι είναι καλύτερος ο... Ποιος? Ποιος? Ο μαύρος είναι ο καλύτερος επιθετικός των εποχών της Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Κατά τη γνώμη σου. Όχι ρε φίλε. Όχι, τα νούμερα έτσι λένε. Ο Αναστόπουλος δεν είναι ο Αναστόπουλος. Ο Αναστόπουλος... Και ο τη μεγαλύτερη ομάδα Κάτσε. Ποια μεγαλύτερη ομάδα? Έχει 100 λιγότερα. Κάτσε ένα λεπτό ρε φίλε, ένα λεπτό. Ο Αναστόπουλος έχει καμιά σχέση με τον Μαύρο σαν παίκτης. Τι λες τώρα? Όχι, δεν έχουν, συμφωνώ. Ο Μαύρος είναι 100 φορές καλύτερος. Ναι, μπράβο. Άντε γεια! Εντάξει ρε. Πώς γίνεται να είναι καλύτερος και στην εθνική να είναι ακόμα πρώτος σκόρερ ο Αναστόπουλος. Έλα φίλε μου, καλησπέρα, εσύ είσαι. Καλησπέρα, Ολί είμαι. Ολί. Πάρε και τον Μπρούς. Άντε γεια! Εμπρός.
Ναι, γεια σας. Γεια σου, λέει. Γιώργος από Μέγαρα. Γιώργος από Σαλαμί. Μέγαρα. Από Μέγαρα, από Μέγαρα. Τι ομάδα είσαι, Μέγαρα, απέναντι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Τι ομάδα είσαι για να ρωτήσεις. Μήπως χάρηκες. Τι ομάδα είσαι για να ρωτήσεις. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Έλα, Βακή. Ναι. Ο Λότσι είναι. Ο Λότσε. Νάτσο. Λότσε. Σκεντρεμπέου είναι και Ολυμπιακό. Εγώ πιστεύω ότι να το αποδείξει στο τέλος η Σκεντρεμπέου είναι μεγαλύτερη ομάδα του Ολυμπιακού. Εσύ τι λες? Να άκουσες κάτι. Άκουμε βέβαια. Εγώ λέω να πάω να πνιγείς. Άντε, γεια. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Έλα, φίλε μου, πες μας. Είμαι από Θεσσαλονίκη. Ναι, δεν είσαι. Πες την αλήθεια, ρε, τώρα, ρε. Όχι από Θεσσαλονίκη, αλήθεια λέω. Εντάξει, παίρνεις από Αθήνα όμως. Όχι από Θεσσαλονίκη. Εντάξει, πάμε, έλα. Κάνατε πολύ καλή ομάδα. Όπως και πέρσι είχατε καλύτερη ομάδα. Γι' αυτό και κερδίσατε. Εμείς κάναμε. Θα χτυπήσουμε πρωτάθλημα πάλι. Τι ομάδα, πάω προφανώς, Πάω και ναι, είναι, αλλά εντάξει. Καλύτερη ομάδα του ελληνικού πρωτάθλημα Ολυμπιακός είναι. Και το δείχνει και με τις μεταγραφές που κάνει. 11,5 εκατομμύρια μεταγραφές έχει κάνει. Όχι, έχει φτάσει στα 20, εσύ ακόμα στα 11. Εντάξει, όχι. Εντάξει, το παιδί δεν μπορεί. Ναι, για πες. Τάκη, σας βλέπω κάθε μέρα. Ναι. Όποτε κάνετε εκπομπή, είμαι μεγάλος θαυματής σας. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, ρε παιδί μου. Να είστε καλά, να συνεχίσετε έτσι. Και εσύ, έτσι να αγαπάτε την ομάδα σας. Και εσύ να υποστηρίζεις την δική σου. Εγώ δεν έχω τόσο μεγάλη ομάδα. Μισό λεπτό. Στην Αθήνα Ολυμπιακός θα ήμουν. Μπράβο. Μια και, αυτό θέλω να σου πω. Μια και μας συμπαθείς και λες Τάκη, Άκη, αυτά όλα αγαπάτε την ομάδα σας. Γιατί δεν γίνεις Ολυμπιακός. Ορίστε. Τι να γίνει, γιατί δεν γίνεις Ολυμπιακός. Πού έχεις μπλέξει εκεί που έχεις σε αυτή την ομάδα που δεν θα αφού γεννήθηκε εκεί πάνω το παιδί, τι θα κάνει τώρα. Και τι δεν αλλάζει. Κατακόκκινη η Θεσσαλονίκη. Δεν αλλάζει ομάδα. Δεν μπορώ να μιλάμε μαζί και οι τρεις. Άσε να μιλήσω και μετά. Ομάδα αλλάζεις. Ρε, εκείνος θέλει να αλλάξει. Είπε. Ρε, άμα ήταν στην Αθήνα ήταν Ολυμπιακός. Αν ήταν στον Πειραιά θα ήταν σίγουρα. Δεν ακούω. Γιατί ρε, Άκη, δεν αφήνεις από την γαμημένη μια φορά μια κουβέντα. Πες μου, ρε, τι να έγινε τίποτα. Ρε, πες δεν ακούς εσύ. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Γεια χαρά. Άντε, γεια! Έξι και ξερός. Εμπρός. Έλα, Τάκη, ακούς? Ναι, ακούω. Αλέξ από Βόλο. Ναι. Δεν μου λες, έλεγες πριν εκεί για το Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκός. Τι είπες? Παναθηναϊκός, λέω, Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός. Από πίσω και από μπρος! Από πίσω και από μπρος! Άντε, γεια! Ορίστε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα σας παρακαλούσα να μην με κλείσετε. Γιατί? Είναι ο Βασίλης που εκκλείσει το Γαλάμι. Άντε, γεια! Μ' ακούτε? Ναι, άλλος, δεν λέγε. Μανώλης είμαι από Περιστέρι. Γεια σου, Μανώλη. Γεια σου, Μανώλη. Ολυμπιακός. Ναι. Τι θα κάνουμε αύριο, ρε Τάκη? Λοιπόν, άκουσε, Φλαράκο, είσαι Ολυμπιακός. Τι? Είσαι Ολυμπιακός. Γελάει, άστα με. Ολυμπιακός είμαι, ρε Τάκη. Το 99 ποιος το φοράει. Γελάει. Κάτσε μόνο. Τι θα κάνουμε αύριο? Άντε, γεια! Εμπρός, πάμε. Μ' ακούτε? Σ' ακούμε. Είμαι Αεξής από Μενίδη. Τι είσαι, από? Αεξής από Μενίδη. Από Μενίδη, ναι. Ναι, άκου. Να ασχολιώσετε με τη δικιά σας ομάδα και αφήστε... Άντε, γεια! Να στα διάλα από. Εμπρός. Γεια σου, παιδιά. Γεια. Λέγε. Άγγελος από Περιστέρι. Άγγελος από το Περιστέρι. Πολύ. ΑΕΚ. ΑΕΚ, λέγε κι εσύ. Τάκη, θέλω να σου θυμίσω τότε με την ΑΕΚ στο κύπελλο. Στο 0-1 με το Χάρα. Με το Χάρα. Ναι, ήτανε χέρι ή δεν ήτανε? Όχι. Ήτανε χέρι, ρε. Όχι. Δεν ήτανε, φίλε. Τι ήτανε? Αφού δεν διαμαρτύρθηκε κανείς. Τι ήτανε? Τι ήτανε, ρε Τάκη? Αυτό ήτανε! Άντε, γεια! Εμπρός. Από Καστοριά πάω. Άντε, γεια! Από Καστοριά πάω. Έλα ρε φίλε, μπράβο. Ένα λεπτό. Όπως βλέπεις ξαναπήρα. Μπράβο ρε φίλε. Έχεις λίγο μυαλό. Περίμενε, άκουσε αυτό λίγο, περίμενε. Κάτσετε. Εγώ να σε διασκεδάσω θέλω. Εντάξει είμαστε. Πάμε τώρα στο άλλο. Εντάξει, τελείωσες. Άντε, γεια! Δεν μου πεις τι να κάνω.
Εμπρός, ναι. Γιώργος, από Χαϊδάρι. Έλα, Κώστα. Να σου πω, Ρετάκη. Ναι. Τι θα γίνει την πέμπτη αγωνιστική? ΑΕΚ Ολυμπιακός, τι λες εσύ? Εσύ πες ρε φίλε, εσύ πήρες τηλέφωνο. Ας σου πω κι εγώ μετά. Τι θα γίνει, για πες μου. Πες εσύ ρε Κώστα, πώς σε λένε. Εγώ λέω 6-0 θα έρθει. Μπράβο. Εντάξει είσαι. Μια χαρά είσαι εκεί. Λέγε ρε. Ακούς. Αυτό θα γίνει είπες εσύ. Αυτό θα γίνει. Όχι. Άντε γεια! Από Καστοριά πάω. Έλα ρε φιλαράκο, πήρες, έλα. Μπράβο, Λοιπόν, έχεις... τώρα όμως θα μ' ακούσεις. Άκου, τι, πρόσεχε πως μιλάς. Άκου να σου πω. Λοιπόν. Άκου να σου πω. Έχεις, αυτό το τηλέφωνο που πήρες το τρίτο είναι διαρκείας για όλη τη χρονιά να παίρνεις τηλέφωνο. Από εδώ και πέρα τώρα που θα συζητήσουμε. Πρόσεχε τι θα λες, γιατί το διαρκές μας το πάρω πίσω. Λέγε. Λοιπόν, θες να πούμε πρώτα για τον Ολυμπιακό ή για τον ΠΑΟΚ? Θα πούμε για την ΠΑΟΚάρα, ρε. Λοιπόν, ΠΑΟΚάρα. Το θηρίο ξύπνησε. Μετά από... Άντε, γεια! Εμπρός. Από Καστοριά ΠΑΟΚ. Είναι θηρίο ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, όταν λέω θηρίο, εννοώ το γίγαντα λαό του ΠΑΟΚ. Αυτό που τρέμουν όλοι. Ο μεγαλύτερος λαός στην Ελλάδα. Περίμενε, ποιος τον τρέμει, όταν λες τον τρέμουν όλοι, ποιοι τον τρέμουνε. Ποιοι τον τρέμουνε. Αυτός ο λαός θα οδηγήσει φέτος τον ΠΑΟΚ στο πρωτάθλημα μαζί με τον Ιβάν. Λοιπόν, πρόσεχε, θα σου πάρω το διαρκείας. Πρόσεχε. Στηρίζουμε τον Ιβάν και το πρωτάθλημα είναι δικό μας. Αυτοί οι παππούδες που φέρατε μεταγραφή... Άντε, γεια! Καλησπέρα. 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 Ο Αραούχο είναι παίκτης παγκοσμίου κλάσεως. Μπράβο. Άντε, γεια! Πιάστε να. Καλησπέρα. Έλα φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Ναι. Αεκτής είμαι εγώ. Ναι, μπράβο. Και πήρα να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Για πες. Για πες να δούμε τη σοβαρότητά σου. Πες ένα όνομα. Έτσι όπως βλέπετε παικτικά τον Ολυμπιακό, εσείς σαν ομαδί. Τι, εσύ πες να βρεις εμάς. Κλείς την τηλεόραση. Λοιπόν, άσε μας εμάς. Εμείς είμαστε, άκουρε μεγάλε. Εμείς πες ένα όνομα να μιλάμε. Μεγάλε, τον είπες. Πώς το βλέπετε εσείς? Ρε άκουρε πώς τα βλέπουμε. 0-4. Πρωτάθλημα Ελλάδος Ολυμπιακός. Άκουρε. Εσύ πες τι βλέπεις για την Εσύ ομάδα. άλλο ρε, εσύ είσαι. Άκου. Ρε μεγάλε. Εσύ κάτσε λίγο ρε, πτες να μιλήσεις και σε εμάς. Ρε, άκουσε με ρε φίλε. Άστο να λίγο ρε. Άστο να λίγο. Ρε, έλα τελείωνε ρε μπουμπούνα. Που θα μας πεις να είμαστε και ήρεμοι, εμείς έχουμε μουλάνει στην Τζαπού, θα μας πεις να είμαστε και ήρεμοι. Άκου τώρα. Λοιπόν, αυτά, να μας πεις εμάς πώς το βλέπουμε. Τι να βλέπουμε, δεν βλέπεις εδώ πέρα, τι γίνεται εδώ πέρα. Αντί να δηλαδή πώς έκανες εσύ ομάδα και πήρες το θάρρος να σου πούμε εμείς την ομάδα μας. Πες εσύ αεκτζής, βλέπω ότι η ΑΕΚ κάνει κάτι σωστό, έχω 5 καλούς παίκτες, κάτι κάνω. Ναι. Πες το. Τι άπεις, μιλάς. Εγώ σου δείχνει. Ρε εσύ, αυτό που κάνει ο Ολυμπιακός τα τελευταία 21 χρόνια, 19 πρωταθλήματα, δεν θα το κάνει καμία ομάδα στον κόσμο για τα επόμενα 200 χρόνια. Τι θα μου πεις εσύ τώρα, πήρες εσύ πώς το βλέπουμε. Τι βλέπουμε ρε. Πούτσα πάλι, πούτσα πάλι. Που στην Ελλάδα κάνατε το πιο καλό τσιμπούκι. Τι το θύμισε. Άντε γεια. Θυμήθηκε. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γιώργος ονομάζομαι από Δραπετσάνα. Τι ομάδα είσαι Γιώργο? Αεκτής είμαι. Άντε γεια. Φτάνει για σήμερα ρε. Εμπρός. Καλησπέρα, ακούγομαι. Καλησπέρα, ακούγεσαι. Αεκτής είμαι. Άντε γεια. Τέλος ρε. Ρε τέλος ρε, δεν παίρνει κανείς ρε, όχι ρε. Εμπρός. Αεκτής από Δραπετσάνα. Άντε γεια ρε. Δραπετσάνα. Εμπρός. Με ακούτε? Ναι, ακούω. Γιώργος από Καλαμάτα, Ολυμπιακός. Ναι. Έλα Γιώργο. Η γενική παρουσία της ομάδας μας ήταν πολύ άσχημη. Στενοχωρήθηκα εγώ για την ήττα. Δεν δίνεται ο Ολυμπιακός, που είναι η καλύτερη ομάδα της Ελλάδας, να χάνει από την ΑΕΚ. Και δεν γίνεται να μας χαρίζει τέτοιες λύπες η ομάδα μας και να βγαίνει ο κάθε αεκτής και να μας κάνει καζούρα, δηλαδή ότι θα πάρουμε το πρωτάθλημα κτλ. Κάτσε ρε Γιώργο. Όταν η ΑΕΚ δεν έχει πάρει το πρωτάθλημα το 1994, δεν μπορεί να μιλάει για εμάς. Έτσι πράγμα. Τότε τι καζούρα σου κάνει. Ο πουθενάς. Τι καζούρα που έπαιζε με την Αθήνα μέχρι χτες. Γιατί εκνευρίζεις όμως. Αυτή είναι.
Αυτό που του λέω στην παιδιά, αυτό σου λέω και εγώ τώρα. Θέλω να πω ότι έπαιξε καλά ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο, αλλά δυστυχώς ο Μπέρνι Χάση, ο προπονητής, έκανε μεγάλα λάθη στην άμυνα και δεν ήταν το λάθος του Καπίνο, ούτε του Φικέιρα, δεν μπορούσε να καλύψει μόνος του όλη την άμυνα. Προσπάθησε ο τερματοφύλακας και έσωσε πάρα πολλά γκολ. Όχι, φίλε, αλλά σε κάποια περίπτωση ήρθε δυνατότερη και κατέρευσε η άμυνα. Άκου, φίλε, άκου τώρα. Έλα, να σου πω, δεν είναι, όχι. Γι' αυτό είναι και τερματοφύλακας. Για να πιάνει κάποια άσε με, φίλε. Δηλαδή δεν τρώγεται αυτό το γκολ. Έπιασε πολλά ο Καπίνο, συγγνώμη. Το πολλά. Φίλε, άμα δεν θα μιλήσουμε. Δεν υπάρχει καλή άμυνα. Άκου, φίλε μου, άκου τώρα να σου πω. Εγώ όλους τους παίκτες του Ολυμπιακού, αλλά δεν γίνεται. Θέλω να είμαι τίμιος απέναντι στους παίκτες του Ολυμπιακού και άμα κάνουν και κανένα λαθάκι, να μην το καυτηριάζουμε. Αλλά όχι να βγαίνουμε και να βγαίνουν και ευεργέτες κάποιοι. Καταρχήν, θες να σου πω εγώ, πες μου, έχουμε παίξει 9 παιχνίδια. Πες μου μια φορά που έχει βγει ο Καπίνο και έχει πιάσει την μπάλα με τα χέρια. Μία. Έξοδο. Να έχει κάνει έξοδο και να έχει πιάσει την μπάλα με τα χέρια. Μία. Αριθμητικός, μία. Έτσι. Μην τρελαθούμε. Είπαμε εδώ ναι, πάμε όλοι μαζί, αλλά όχι και κάποιοι παίκτες, ας πούμε, που υστερούν να τους κάνουμε και θεούς εις βάρος των άλλων. Κανένα δεν κάνουμε. Λύσα και ομοία. Κατάλαβες το λέω. Έχει ευθύνη, δηλαδή για να κοντολογείς, έχει ευθύνη για το 2-1. Τους έβαλε στο παιχνίδι, αν θες να μου πει τη γνώμη μου. Και αλλά πρώτος ότι όλοι οι παίκτες έκαναν ό,τι μπορούσαν. Πρώτος υπεύθυνος είναι ο Χάση. Δεν έπαιξε καλή στρατηγική και εκεί χάσαμε. Οι άλλοι ήρθαν ανανεωμένοι, ήρθαν δυνατοί. Πού μου, στα κολομέρια. Ποια ανανεωμένοι. Ρε φίλε. Άντε γεια ρε. Καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα. Ο φίλος Σωτήρη, Μαπασαντώνη, ο Γέρασιμο. Καλησπέρα. Γεια σου. Δεν το κάνεις, Άκη. Ούτε το Σωτήρη. Του Σώτου, ο Πειραιά. Α, του Σώτου, μπράβο, ρε, έλα, που είχαμε μιλήσει την άλλη φορά. Γεια σου, φίλε. Πρόσεχε από εδώ. Α, εκεί με ένα ξέρει το τάκι. Ναι, πρόσεχε από εδώ. Ναι, θα σε κλείσει. Άντε γεια! Πότε ξαναπήρες εδώ ρε! Ο φίλος του Σωτήρη που τον ήμασταν και παίζει στον Νάκη. Με τα ρούχα. Γεια σου, παιδιά. Καλησπέρα. Ναι, Γιώργος από εκεί Παρασκευή. Ναι. Ναι, Γιώργο, πες. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι τον Άκη. Ό,τι θέλεις. Καλησπέρα, καταρχήν, Άκη. Επίσης, καλησπέρα. Αν και εξής, τους καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο να φτάσουμε αυτά που έχει κάνει ο Ολυμπιακός. Αν και εξής. Είναι δύσκολο να κάνει αυτά που κάνει ο Ολυμπιακός. Ναι, συνέχισε. Γιώργος, είπαμε. Όμως κάτι είπες πριν. Ναι, ό,τι θέλεις. Είπες ότι δεν γίνεται να έχουμε την ίδια κόμμενα. Ναι. Κάτι συνέτερη κάπου που δεν. Εσείς, ναι, βέβαια. Η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ έχουν την ίδια γκόμενα τη εννοεί το πρωτάθλημα. Το πρωτάθλημα μέσω της διαιτησίας και της ΕΠΟ. Έτσι. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, ναι. Είναι ανέφικτο. Μπορείς να μου θυμίσεις λίγο ο Πέτρος Βόκαλης, ο πρόεδρος σας, για τη γυναίκα. Ναι, αυτά είναι καλά και σιλίκα. Όχι, δεν γίνεται. Άντε γεια! Εσύ. Άσος, είσαι ένας ελεηνός. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, εσύ. Είμαι Άκη, εγώ δεν... Άντε γεια! Δεν θέλω να Άκη, άσε! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αποφασίστηκα. Είμαι ο Νίκος. Μ' ακούτε? Ναι. Είμαι ο Νίκος από Μύκονο. Ναι. Ομάδα Παναθηναϊκός. Στις που τα λέμε αυτό το πράγμα. Αφήστε το να δούμε τι θα κάνουμε. Εμείς μεταξύ σας πείτε. Εμείς θα το αφήσουμε. Ωραία, κάτσε λοιπόν. Ναι, 4 άντε γεια. 4 άντε γεια και τον αφήνουμε. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα, Γιώργος από την Τραπετσόνα. Άντε γεια! Μάρε, γεια σου Γιώργο από την Τραπετσόνα Εξή. Άσε ρε! Η ώρα καλή περαστικά στο καλώδιο και καλή ξεκουράδα, Γιώργο. Εμπρός. Ναι. Γεια σας. Γεια σου. Κώστας από Κιλκή. Από την Κική. Όχι. Παναθηναϊκός. Ναι. Από Κιλκής, δε. Α, Κιλκής. Ναι. Κιλκής εκδίτσα. Για πείτε μου, πώς το βλέπετε το μάτι την Κυριακή, το ντέρμπι. Ποιο τέρμπι, πάλι. Το ντέρμπι στο μπάσκετ. Α, ο Ολυμπιακός θα κερδίσει. Ολυμπιακός. Ναι. Όχι, δεν τη λέτε, Τάκη. Και όλα κερδίσουν. Κάτσε ρε φίλε. Ένα λεπτό. Εγώ όταν ρώταγα άλλους Παναθηναϊκούς πώς θα βλέπετε τον τέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού στο ποδόσφαιρο και μου λέγανε θα κερδίσουνε. Πού είναι το Εγώ μόνο να ξέρω. Ρε άκουσες τι είπα.
Όταν ρώταγα τους Παναθηναϊκούς, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο ποδόσφαιρο και τους έλεγα ποιος θα κερδίσει και μου λέγανε ο Παναθηναϊκός. Πού το κακό. Αυτοί έτσι νομίζανε, έτσι λέγανε. Γιατί σε πείραξα εγώ που είπα ότι θα κερδίσει ο Ολυμπιακός. Στο φάλιρο, Άντε γεια! Καλησπέρα. Γεια σου, φίλε μου, καλησπέρα. Απ' την Τραπετσόνα είσαι. Καλησπέρα. Ναι, γεια σου. Άντε γεια! Ας θα τη μιλήσω. Αφού σε πνιγυρίζομαι, ρε. Βρωμάς γάμα εθνική, ρε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ο Βάζελος. Καλώς τον ύποπτο. Βάζελος. Έλα, ρε, απ' τη φωνή σε Άντε γεια! Γεια, από μόνος σου. Γιατί δεν είπες, όχι δεν είμαι Βάζελος. Όχι μόνο αυτό. Εμπρός. Και τι είπαμε εσείς. Εσένα. Πήγε Παναθηναϊκός. Ναι. Άντε γεια! Κάτσε, ρε. Έλα, Τάκη, καλησπέρα. Γιάννης Παναθηναϊκός. Άντε γεια! Δεν θα μοιάζεις, ρε. Δεν θα πάρεις. Εμπρός. Τι έγινε, ρε, Ταύρε. Σικάγο Bulls. Τι είσαι. Ακούτε. Σ' ακούμε, ρε. Ακούσαμε ένα ξεφύσιγμα. Πολλά Σάικ. Ωραία. Όπως ξεφύσηξες. Άντε γεια! Γεια σου, αγόρι μου, από Λάρισα. Ναι. Ναι. Από εμένα. Αυτός από... Ναι. Σώμας από Καλυθέα. Μίλαν. Από Κοριτσά. Τι είσαι. Καλυθέα. Μίλαν. Ναι, Μιλανάρα. Άντε γεια! Τι Μίλαν. Πάλι Ιταλία. Μιλανάρα στην Ιταλία. Εμπρός. Ναι. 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 Άντε γεια! Ναι και ναι, δεν έχει εδώ. Δεν με τρελάνετε. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Ναι, ναι. Εσύ είσαι. Ο Παοκτζής. Από Καστοριά πάω. Ναι, φίλες. Τι θες, ρε. Έτοιμο το εξοχή. Άντε γεια, ρε. Θα μιλάς σεβαστικά, ρε. Έτοιμος και έτοιμος. Εμπρός. Έτσι ακριβώς. Τι είναι, μηχανάκι. Ναι. Από Καστοριά πάω. Ναι, μπράβο, πήρες. Μπράβο. Μιλήστε. Τάκη την Κυριακή. Άντε γεια! Πάρης από Μαρούσι. Πάρεις. Πάρισα. Πάρεις, ρε, από Μαρούσι. Πάρεις. Ομάδα. Ολυμπιακός. Πάμε, ρε, Πάρη, πες. Μια ερώτηση. Πάμε με την ερώτηση. Το Μαρινάκι τι γίνεται, γιατί κάνει... Εντάξει, Άντε γεια! Εμπρός. Έλα, φίλε. Αμέσως. Έλα. Ναι. Καλησπέρα. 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 Άντε γεια! Αφού σου είπαμε ναι. Τάκη μ' ακούς. Ναι, έλα φίλε. Άλλος είναι. Άλλος. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Να ξέρουμε πόσα καλησπέρα πούμε, ξέρουμε. Για πες. Τάκη μ' ακούς. Όχι, εσένα. Αυτό να πρέπει να το στείλεις. Από Νέο Ηράκλειο τηλεφωνώ. Ναι. Βολή Κασταύρος λέγομαι. Ωραία. Παναθηναϊκός. Μάλιστα. Για πες μου ρε Τάκη λίγο, γιατί δεν σε κατάλαβα από την αρχή. Έβγαλες 2 χαρτάκια. Και έδωσες ένα 20 λεπτό λες. Ναι. Αυτό τι ήταν ηρωνικό. Όχι, ηρωνικό. Ας το πω εγώ, ας το πω. Αφού με πήρες θα σου δώσω την απάντηση. Εγώ τι θες να δώσω, κατά χιλιάρικο δηλαδή. Για να μην είναι... Κάτσε ρε Άκη, ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Πόσα έχει δώσει. Όχι, εγώ θα πω. Μου λέει να ρωτήσει εμένα. Και λέει ο άνθρωπος, άκουσε με. Δηλαδή εσύ για να... Κάτσε ρε. Για να μην είναι ηρωνικό. Θα ήθελα... Για πες μου, έδωσες 20 λεπτά. Κάτσε να σου πω. Θα έπρεπε να δώσω εγώ... Θα έπρεπε εγώ να... Ναι, κάθομαι. Κάτσε. Θα έπρεπε εγώ να δώσω 100 ευρώ για να μην είναι ηρωνικό. Αυτό ήθελες να κάνω. Αυτό ήθελες να κάνω. Να δώσω... Πόσα έδωσε αυτός, εσύ είναι Εσύ πόσα έχεις δώσει. Κύριε Βολίκα Σταύρο που μας είπες και το επίθετό σου. Πόσα έχεις δώσει εσύ. Για δείξε μου μια απόδειξη με τον Βολίκας πόσα έχεις δώσει για την Παναθηναϊκάρα. Όχι, αυτό που σου λέω Εσύ είναι, εσύ είναι. Αυτό που σου λέω και το επίθετό σου και καλά. Εγώ έδωσα 20 λεπτά. Πάμε παρακάτω. Άντε για, όχι ρε. Όχι ρε παρακάτω. Όχι παρακάτω. Ρε Σταυρίκα Γιώργο. Εντάξει, Βολίκας. Έλα φίλε μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κωστής από Ηλιούπολη. Πες Κωστή από την Ηλιούπολη. Ολυμπιακός είμαι. Θα το δούμε. Πάμε. Ορίστε, δεν σας το πω. Όχι, θα κρίνουμε στο τέλος τι είναι ο καθένας. Πες εσύ τη δήλωσή σου και εμείς θα κρατάμε μια μικρή επιφύλαξη για τον οποιοδήποτε, χωρίς παρεξήγηση. Έλα Κωστή, πάμε. Κύριε Τσουκαλά. Άντε για, Τάκη με λέτε. Έλα φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι, μίλα. Μ' ακούτε? Σ' ακούμε βέβαια. Εγώ μιλάω. Εσύ. Ναι. Μια ερώτηση πήρα, Ολυμπιακός. Άντε για. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια. ΑΕΚ είμαι. Ναι. Ο Αιγτζής από το Χαλάνδρη. Από το Χαλάνδρη. Γονάτισε. Άντε για. Εσύ δεν θα πάρεις ποτέ ρε. Εσύ η Αχοβά Αιγτζή θα παίρνεις στους δικούς σου Αιγτζίδες να λέτε ότι είμαστε πρώτοι.
Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ολυμπιακός από την Κυψέλη. Ναι. Να σου πω ρε Τάκη, είμαι μαζί σας. Ο Χάστη δεν σας άρεσε, έτσι. Ποιος? Πέρατε πάλι το Λεμονί. Εντάξει, δεν λέω, με το Λεμονί είπαμε καλά το πρωτάθλημα. Ποιος δεν μας άρεσε? Ο Χάστη. Στο Γενάρη θα είσαι πρώτος. Ναι, εσύ τι είσαι ομάδα? Στο Champions League πες μου ρε φίλε. Εσύ τι ομάδα είσαι? Κάτσε, τι ομάδα είναι? Τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός. Ναι, και τι θες να κάνουμε? Αυτά δεν ρωτούνται, Ολυμπιακοί είμαστε. Ναι, ωραία, και τι θες να κάνουμε? Όχι, πες για σένα. Σ' άρεσε ο Χάση? Κάτσε, το καταλαβαίνω. Σ' άρεσε ο Χάση? Τι θες να πες, τι θες. Άλλο τι μας άρεσε εμάς. Εσένα τι σ' άρεσε? Να καταλάβει ο κόσμος τι πρεσβεύεις. Άλλο τι μας άρεσε εμάς. Μας ακούει τόσα χρόνια, ξέρει τι μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Μας καταλαβαίνει. Εσένα σ' άρεσε ο Χάση? Εσύ πες μας τι θέλεις. Σ' άρεσε ο Χάση? Εγώ θέλω καλή πορεία στη Champions League. Το πρωτάθλημα το έχουμε παρετήσει. Άντε γεια! Στα διάλα από εκεί πέρα. Μην βρεις, παρακαλώ. Καλησπέρα και καλησπέρα Τάκη. Γεια σας, καλησπέρα. Γιούρι, είμαι από Σαλαμίνα. Ο Ζούρι. Τηλεφωνώ, ο Γιούρι από Σαλαμίνα. Γιούρι καταρχήν. Το Γιούρι από πού βγαίνει? Από το Γιάννης. Από το Γιώργος βγαίνει. Λάθος έχουν κάνει. Από το Γιάννης, από το Γιάννης. Από το Γιάννης, ωραία. Από το Σταύρο βγαίνει. Ωραία. Το Γιούρι είναι ποντιακό, Και άρχισε με τη Σαλαμίνα. Πάμε, Γιούρι, τι ομάδα είσαι? Δεν θα στεναχωρήσω, αλλά είμαι ΠΑΟΚ. Τι να στεναχωρηθούμε, δεν θα στεναχωρηθείς εσύ που είσαι ΠΑΟΚ. Εσύ που θα στεναχωρηθούμε εμείς για σένα. Δηλαδή, εσύ που είσαι Ολυμπιακός, τι να κάνεις? Άντε γεια! Τι να κάνω. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι πριν ο Γιούρι. Άντε γεια! Καταρχήν... Πάρε και τον Αγκούρι. Άκουρε. Καλησπέρα και καλησπέρα Τάκη. Γεια σου. Δημήτρης από Κιλκής λέγομαι. Δημήτρης. Πρώτη φορά παίρνω στην εκπομπή. Τι ομάδα είναι? ΠΑΟΚ είμαι. Άντε γεια! Ναι, καλησπέρα. Έλα, φίλε. Σιμών από Γλυφάδα. Σιμώνα. Σιμών. Ωραία. Τι είναι αυτό, εβραϊκό? Σιμών ρε. Όχι ρε. Άντε γεια! Όχι μόνο. Ρε στη θεία σου. Εμπρός. Καλησπέρα. Γεια. Η Λίτσα είναι. Άντε γεια! Δεν είσαι η Λίτσα. Πά να πεις μαλάκι. Ναι. Καλησπέρα. Γεια. Άγγελος από Κυψέλη λέγομαι. Ναι, ομάδα. Αγγής είμαι κι εγώ. Μπράβο. Και εσύ. Πότε και εσύ? Με ποιον άλλο μα? Άντε γεια! Επειδή θες αίμα. Ναι. Τι και εσύ? Τι και εσύ? Υπάρχει κι άλλος. 600.000, 800.000 σε όλη την Ελλάδα. Τι και εσύ? Τι και εσύ? Ωραία, πάμε στο επόμενο. Κώστας από Μενίδη. Ναι. Γεια σου Κώστα, τι ομάδα είσαι? ΑΕΚ. Άντε γεια! Γεια σου και εσένα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσένα. Ιερώνυμος ονομάζομαι από Εγάλεο. Ο Τζερόνιμο. Έλα, Ιερώνυμε, τι ομάδα είσαι? Εγώ είμαι ΑΕΚ. Άντε γεια! Γεια σου Τζερόνιμο Γκρούβι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κάτσε να ακούσουμε. Καλυψώ, η μαγαμεφώνα. Άντε γεια! Ας την καλύψω μόνο, ας την Κύρκη. Εμπρός. Καλησπέρα και καλησπέρα Τάκη. Γεια σου φίλε. Γιούρι είμαι από Σαλαμίνα. Ως. Γιούρι από Σαλαμίνα. Άντε γεια! Άσε εσύ δεν άπερες. Έλα φίλε. Ωραία. Ολυμπιακός είμαι. Ναι. Όνομα. Άγγελος. Έλα, Άγγελε, πες. Πώς τη βλέπετε την ομάδα στο μπάσκετ? Θα πάρει το ευρωπαϊκό, την Ευρωλίγκα. Λες δεν θα έχει βάλει να πάμε? Ναι. Θέλω να Πάλι. Πάλι θες να πεις κάτι. Ξέρω δεν είσαι Ολυμπιακός. Κάτι να πεις. Και το όνομά σου. Άκου ρε Άγγελε. Άκου τώρα ρε φίλε. Δεν είσαι Ολυμπιακός. Άκου ρε αγόρι μου, να σου πω κάτι τώρα. Εγώ έτσι βλέπω την ομάδα μου. Τι θα σου πω δηλαδή? Τι? Δεν ακούω καλά. Άντε γεια! Άμα δεν ακούς, πήγαινε στον κουφολόγο. Να σε φτιάξω αυτή ο κουφολόγος. Οριλά, κουφονίσια είναι τα άλλα. Οριλά. Εμπρός. Έλα Τάκη. Άντε πάλι. Έλα πάλι. Ναι. Ακούς? Ακούω να λες. Λοιπόν. Ολυμπιακός, καλή ομάδα. Ξέφυγε. Άντε γεια! Ναι ρε βλάκα. Στα 21 χρόνια, 19 πρωταθλήματα. Εμπρός. Πάμε. Ναι, καλησπέρα παιδιά, εγώ είμαι. Εσύ είσαι φίλε. Αντώνης από Νέα Ερυθρέα, εκτής. Άντε γεια! Γεια σας και στα τσακίδια. Ναι, καλησπέρα. Σ' ακούμε, καλησπέρα. Άκη λέγομαι. Άκης. Υπάρχει λόγος από πού. Απλά σας βλέπω και σας χαίρομαι, πραγματικά. Τι ομάδα είσαι?
Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση και σου Τι ομάδα είσαι? Τόσα χρόνια που έχετε πάει στα γήπεδα. Μισό λεπτό, τι ομάδα είσαι? Δεν υπάρχει λόγος, δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει. Άντε γεια! Ούτε λόγος να μου κάνεις ερώτηση υπάρχει. Εμπρός. Καλησπέρα. Γεια σου φίλε, καλησπέρα. Βγάλε το μαντίλι από τη μύτη. Να ακούτε. Σ' ακούμε. Εγώ ήθελα να μιλήσω σοβαρά τώρα. Όχι, Ήθελα να μιλήσω σοβαρά. Τι ομάδα είσαι? Και ποιος θα το κρίνει? Είναι ο προηγούμενος αγγλής. Δεν μιλάμε σοβαρά, ρε. Είναι ο προηγούμενος αγγλής. Λοιπόν, άκου τώρα. Άντε γεια, ρε, που θες να μιλήσεις και σοβαρά. Εμπρός. Καλησπέρα. Τι? Από Ορεστιάδα. Από? Ορεστιάδα. Ορεστιάδα. Ναι. Ομάδα. Όνομα. Παναθηναϊκός είμαι, αλλά δεν ασχολούμαι πολύ φανατικά. Ωραία, για πες φίλε. Λοιπόν, εγώ πρώτα απ' όλα ήθελα να ρωτήσω, χρειάζεται ένα δυνατός Παναθηναϊκός πιστεύετε στο πρωτάθλημα? Τι να κάνει? Τι να κάνει ο Παναθηναϊκός? Χρειάζεται ένα δυνατό Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα? Άκου ρε φίλε, εσύ θα πάω να το πεις εσύ αυτό. Εγώ και έτσι που είσαι και ισχυρός να είσαι, σε πηδάω. Όλα τα χρόνια αυτό λέει η ιστορία του Ολυμπιακού. Γι' αυτό έχω πιο πολλά πρωταθλήματα, γι' αυτό έχω 70 νίκες και έχει 49. Τι ισχυρός και ανίσχυρος, όπως και να είσαι, σε πηδάω. Άκου όμως κάτι. Πήγε να το πεις αυτούς που σου φάγανε τα λεφτά, πήγε να το πεις τα αθλήματα να μην τα ρίχνουν το ερασιτέχνη στη Β' Εθνική και άσε μας εμάς. Τι θα σου πούμε. Φίλε, εντάξει, το ισχυρός. Ναι. Και με νοιάζει ένα λεπτάκι λίγο, άσε μονάχρονα. Ναι, βέβαια, σ' αφήνω. Φίλε, το ισχυρός φροντίζει εσύ, ο καθένας, ο κάθε φίλαθλος της ομάδας του να είναι ισχυρή η ομάδα του. Ισχυρός δεν γίνεται από τα τηλέφωνα, ούτε όταν δεν ασχολείσαι, όπως δες εσύ. Έτσι. Και προφανώς μπορεί να μην ασχολείσαι. Θα ασχολείσαι για να είναι η ομάδα σου ισχυρή. Δεν θα ρωτάς εμάς. Και ένα άλλο, και ένα άλλο. Έτσι. Ρε εσύ, στη Γερμανία τη νοιάζει την Μπάγερ άμα το Αβούργο ή η Γκλάμπταχ είναι ισχυρή. Τη νοιάζει στη Γαλλία την Παρί άμα έχει δεύτερο αντίπαλο. Τι λέτε τα, τι σας έπιασε αυτό το ελληνικό. Δεν είναι ελληνικό. Για μένα ο Παναθηναϊκός εύχομαι ένα μήνα, 2, 3, Β' Εθνική. Απλά εγώ... Άντε γεια, όχι, δεν υπάρχει απλά. Καλησπέρα Άκη, καλησπέρα Δάκη. Ο Αντώνης είμαι από Κέρκυρα Αγκτής. Ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είπε ο κύριος Σάββας ότι το 80% στην Κέρκυρα είναι Ολυμπιακοί. Τους μετρήσατε. Βέβαια. Έτσι, γιατί εσύ τι λες είναι Αγκτζίδες, απλά μου κάνει. Είσαι Κερκυραίος. Λέγε, είσαι Κερκυραίος. Είσαι Κερκυραίος. Κερκυραίος είμαι. Και δηλαδή δεν είναι το 80% Ολυμπιακοί στην Κέρκυρα. Ψέματα είναι. Ρε, πες, άκου. Όχι, κάνει προπαγάνδα. Ρε, άσε με, ρε. Ρε, σε ξαναρωτάω. Είναι το 80% Ολυμπιακοί στην Κέρκυρα. Όχι, δεν είναι. Είσαι ψεύτης. Σε ξαναρωτάω. Είσαι ψεύτης. Πόσο ψεύτης είσαι. Να σου πω... Ρε, πόσο ψεύτης είσαι. Ρε, πόσο ψεύτης είσαι. Άκου, ρε, εσύ, άκου τώρα. Λοιπόν, είναι πιο πολύ Ολυμπιακοί στην Κέρκυρα. Άκου, ρε, να σου πω ένα άλλο. Να πει τουλάχιστον αυτό. Είναι πιο πολύ Ολυμπιακοί στην Κέρκυρα. Ναι, είναι. Εντάξει. Άντε γεια. Τι, δηλαδή τι 70, τι 80. Ναι, καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα. Γεια σου, Άγγι, γεια σου, Τάκη. Γεια χαρά. Φάνος από Καλυθέα. Από Τερσπιθέα. Καλυθέα. Καλυθέα, Φάνος. Ναι, πάνω, λέγε. Λοιπόν, στο διατάφτα, Τάκη, την εφημερίδα γιατί την έκλεισες, την ώρα πρέπει να έχει μπροστά σου, έτσι δεν είναι. Τι. Δεν ακούω. Ντροπή είναι. Για να κάνω. Ντροπή, λέω, είναι που στην ώρα. Άντε γεια, τι λες ρε. Τι λες. Εμπρός. Ντροπή είναι που υπάρχεις. Είπαμε. Ναι. Εσείς. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια. Εμπρός. Καλησπέρα και καλησπέρα Δάκη. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλά είστε. Γεια χαρά, εσύ. Γιώργος είμαι, από Πειραιά. Ομάδα. ΠΑΟΚ. Ναι. Από Πειραιά. Άντε γεια. Ασυχτήρια από εκεί ρε. Έλα, ρε ψεύτη. Ασυχτήρια από εκεί ρε. Όλο από το πρωί στις 6 μέχρι το βράδυ στον Πειραιά με ένα παουτζή δεν έχω βρει. Καταρχήν άκου τώρα. Ασυχτήρια από Κάτσε εκεί. μόνο τώρα μιλήσω. Εμπρός. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, παιδιά, γεια σου, Άκη, γεια σου, Τάκη. Γεια χαρά. Αντώνης, είμαι από Πειραιά, Ολυμπιακός. Γεια σου Νικόλα. Αντώνης είπαμε, τι Νικόλα. Νικόλα. Επειδή Αντώνης ή Νικόλα. Εντάξει. Αντώνης από Πειραιά, Ολυμπιακός. Έλα, Αντώνη. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε λίγο κάτι αξιοπερίεργο που συνέβη. Ναι. Ήμουνα τις προάλλες, ανέβαινα την Βασιλείος Γεωργίου, προς τα πάνω να ανέβω προφήτη Λέα. Ναι.
και ξαφνικά βλέπω απέναντι έναν τύπο με μια μαύρη κουκούλα. Ναι. Και έρχεται προς το μέρος μου, μου χώνει ένα σκαμπίλι και μου λέει ότι όπως γαμάει είναι ΑΕΚ. Τι σου είπε? Έτσι σε γαμάει ο Ολυμπιακός, Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα, Άκη. Γεια σου, φίλε. Γιώργος από Θεσσαλονίκη είμαι. Γεια σου, Γιώργο. Γεια σου, Γιώργο. Τι ομάδα είναι? Εγώ είμαι ΠΑΟΚ. Ναι, πες. Για το Βόλο γιατί δεν είπατε τίποτα. Τι να πούμε, ότι χάσατε? Γιατί? Δεν χάσατε μόνο μέσα στο γήπεδο σας? Αυτό το γήπεδο που σας χάρισε το κράτος, δεν χάσατε. Στο γήπεδο σου, ρε αγόρι μου, δεν κέρδισε ο Ολυμπιακός. Ναι, κέρδισε ο Ολυμπιακός. Ναι, τι άλλο θέλω να πω, για πες. Και επειδή κέρδισε τι έγινε? Όχι, στεναχωριόμαστε επειδή κερδίσαμε. Τι έγινε? Χάσαμε τι έγινε επειδή κερδίσαμε. Λοιπόν, άκουσε με να σου πω για το βόλεϊ. Άκουσε με, αγόρι μου, ένα λεπτό. Είπα σε έναν παγκοτζή πριν ότι φέτος ο Ολυμπιακός θα το πάρει γιατί ο Φιλίπποφ. Το λέω κιόλας. Να έρθεις. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Μπάσκετ, επειδή καθυστερήσαμε, εντάξει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι παουτζής και άθεος. Τι είσαι? Παουτζής και άθεος. Άντε, γεια! Με Ιαχωβάτες δεν μιλάω. Εμπρός. Ναι, γεια σας. Γεια σου. Δοδόνη από Συγκρού, Παναθηναϊκός. Ποιος, Θεοδώρα? Δοδόνη από Συγκρού, Παναθηναϊκός. Άντε, γεια! Δοδόνη. Παγωτά Δοδόνη, πάρε το καμιόνι. Εμπρός. Καλησπέρα, Νίκος από Περιστέρι. Ναι. Γεια σου, Νίκο. Καλησπέρα. Μη είπε. Νίκος είπε, μωρέ. Νίκος. Έλα, Νίκο. Ομάδα. Καλά Χριστούγεννα. Επίσης. Καλές γιορτές να έχουμε ομάδα. ΑΕΚ. Άντε, γεια! Γεια. Άσε, σε πήρε στο λαιμό του άλλος. Ο Κυριάννης, από το Μενίδη. Έλα, φίλε μου. Ναι, ο Νίκος. Ποιος Νίκος? Ο Κούρκουλος. Ο Νίκος, ποιος Νίκος? Άντε, γεια! Ναι. Λοιπόν. Λες και σε βλέπω, ρε Καραγκιόζη, τέτοιο μυαλό έχεις. Ποιος Νίκος, ρε? Έλα, φίλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πάμε, αγόρι μου. Εσύ ο... Τι θέμα έχουμε? Λέγε. Γιώργος από Τραπετσόνα, εξής. Άντε, γεια! Είδες, σε καταλάβαμε. Έλα, μωρή, τα Καταλάβαμε. Έλα, φίλε μου. Πάμε. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Που ποτέ δεν τραγουδάει. Ρε, εσείς. Γιώργος από Περιστέρι. Α, μπράβο, να το και το Περιστέρι. Το στολίσαμε το δέντρο. Από Αγγής. Άντε, γεια! Έφυγες. Σε έκοψα γιατί μπέρδεψε την ομάδα σου. Ναι. Πάμε στο επόμενο. Πάμε. Τάκη, έλα, φίλε. Έλα, φίλε μου. Άντε, γεια! Γελάς. Όχι, βαριά να σε. Εδώ δεν θα γελάτε. Είναι σοβαρή εκπομπή. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, Τάκη, καλησπέρα, Άκη. Καλησπέρα. Έχουμε μια. Ηλίας από Περιστέρι, Αεξής. Άντε, γεια! Γεια σου, Ηλία από το Περιστέρι και εσύ, όπως πήγανε και οι άλλοι. Εμπρός. Εγώ είμαι. Εσύ, δικός σου. Τι είσαι? Άστα λίγο. Να μιλήσεις μαζί του. Όχι, με Θέλω να πεις λίγο την άποψή σου για τον Τζαβέλα, είναι καλός παίχτης. Όχι. Τον Κίτσο. Όχι και ούτε θα έρθει στον Ολυμπιακό. Μπράβο ρε Παουτζή, μετά από τόσο καιρό έκανες μια καλή ερώτηση. Μάγκες με Ολυμπιακοί, σας το λέω εγώ, ο Τάκης και ο Άκης και ο Ολυμπιακός, θα το μάθετε. Το είπε και ο Καραπαπάς. Τζαβέλα στον Ολυμπιακό, ούτε απ' έξω το Καραϊσκάκι. Τέλος, εντάξει σε Παουτζή. Δηλαδή με τον Τζαβέλα θέλει να πάρει την πλώση του Μπαρατάκη. Αυτό τι απέσεις. Αφού σου είπα, δεν θα τον πάρουμε, ρε κοροϊδό. Δεν πειράζει, αυτό δεν... Δεν ακούς τι λέω, δεν θα τον πάρουμε, δεν τον θέλουμε. Ωραία, πες το επόμενο που έχεις γράψει. Να μας πεις, ας το μη. Τέλος πάντων, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Την Κυριακή ποιον υποστηρίζεις, τον ΠΑΟΚ ή τον Παναθηναϊκό? Τι είπες, τι κάνω? Να πάτε στο διάλογο και οι δύο. Εγώ Ολυμπιακός, εγώ θέλω να κερδίσω το Αγρίνιο. Άντε, γεια! Εμπρός. Εσείς δεν θέλετε να μας πιστέψετε. Και Τζαβέλα στο Ολυμπιακό δεν υπάρχει. Λερώνει και το όνομα. Ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Κόλλης. Άντε, γεια! Έλα, φίλε, μίλα. Ναι. Έλα. Ναι, ακούτε. Ναι, σε ακούμε, φίλε. Στην Ελλάδα είστε καλύτεροι, δεν το αμφισβητεί κανείς. Ναι. Είμαι αεξής, εγώ μπορώ να μιλήσω. Ναι, Γάμιλα, στην Ελλάδα. Στην Ευρώπη είσαι εσύ. Στην Ευρώπη έχω πάει στους 4, δεν τα λέτε αυτά, στο UEFA. Άκου τώρα. Είμαι καλύτερη ελληνική ομάδα στην Ευρώπη. Ναι, με πώς, και έχεις 200... 68 πήρα το κύπελο κυπελού. Κάτσε να σου πω, ρε, κάτσε να σου πω. Το περίμενε. Και είσαι σε 250 θέσεις στην Ευρώπη. Πήρα το πρώτο ευρωπαϊκό. Ρε, είσαι... Ποιο ρε, το κυπελούχο πήρες, δεν πήρες Ευρωλίγκα.
άκουσα με κάτι. Πείτε ότι σας έχω πελάτες. Άντε γεια! Ρε νούμερο αγτζή, να ρε νούμερα, καθήκια, καθήκια. Καλησπέρα φίλε. Γεια σου φίλε μου, κλινική. Έλα. Νίκος, ναι. από Δράμα. Ναι. Θέλω να κάνουμε μια σύγκριση οπαδών, σε παρακαλώ. Δεν τα πες όλα. Τι να συγκρίνουμε, με τη Δράμα. Με τη Δράμα. Με τους Μαυραετούς. Όχι φίλε, Ολυμπιακός είμαι κι εγώ, άκου να σε πω. Για πέμε. Δεν να κάνουμε τη σύγκριση, αλλά λέμε με ποιους. Λέγε. Όνομα, Νικός. Έλα, Νίκο, λέγε, Νίκο. Ο Ολυμπιακός κάνει κερκίδα. Ναι. Από το 2000 με μεγάφωνα. Με μεγάφωνα. Έρχονται οι παοξίδες, μας τη λένε. Περίμενε. Γιατί όχι, κάτσε, ένα. Κάνουνε με φωνή. Κάτσε ρε ένα λεπτό, περίμενε. Το 2000 στο ΟΑΚΑ. Μη φωνάζεις, δεν τα ακούω ρε φίλε. Άκουσε με. Θα λες αλήθεια τότε, άμα δεν θες να φωνάζεις και μου σηκώνεις τα νεύρα. Το 2000 που έκανα εγώ εξέδρα στο ΟΑΚΑ, δεν είχαμε μεγάφωνα, φίλε μου. Εντάξει είμαστε. Δεν είχαμε μεγάφωνα. Όχι, δεν είχαμε. Όχι ρε φίλε, δεν είχαμε. Εγώ έκανα εξέδρα και δεν είχαμε. Ούτε μικρόφωνα, τίποτα δεν είχαμε. Και ούτε από το Καραϊσκάκι το καινούργιο την πρώτη. Μη φωνάζεις, δεν θα ακούω ρε φίλε. Άντε γεια ρε. Θα μου να μην φωνάζω. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Από Καστοριά πάω. Σε κατάλαβα. Είναι γιορτές σήμερα, θα σε αφήσω. Λοιπόν, Τάκη, συγχαρητήρια για τον τίτλο του πρωταθλητή χειμώνα. Δίκαια το πανηγυρίζετε γιατί θα είναι ο μοναδικός τίτλος που θα πάρετε φέτος. Μπράβο. Δεν πρόκειται να πάρετε άλλον. Λέγε, Χαζοβιώνη, είναι Χριστούγεννα, δεν σε κόβω. Λέγε ό,τι θες. Λέγε νούμερο του Βορρά, λέγε. Λοιπόν, άντε γεια! Άντε ρε φύγε. Θα πει καλά. Ναι. Ο δικός σου. Από Καστοριά πάω. Δεν το καταλάβα. Πρωί. Έχετε τέλος. Σου είπα να πας. Κάτι διάβασα για το χάτι σήμερα. Τι είναι, απλήρωτο τον έχετε. Ναι, απλήρωτο. Για ποιον να λέει, κάτσε λίγο. Ας θα τα πατήσω και θα ακούσεις. Περιμένουμε τα μαύρα λεφτά του Σαββίδη να μας δώσει να τον πληρώσουμε. Γιατί ο Σαββίδης μόνο με μαύρα πληρώνει. Πήγε ήσυνα στο πόλο. Άντε γεια! Που θα κάνω και κουβέντα μαζί σου. Βλάκα παοκτζή. Πανηλήθιε. Ντροπιάστηκα τα κόκκινη Καστοριά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου Άκη και Τάκη. Γεια σου και εσένα. Αποστόλης από Βόλο τηλεφωνώ, πάω και είμαι. Ναι, γεια σου. Αποστόλη από το Βόλο. Γεια σου. Ήρθε, Δημήτρη. Αποστόλης. Ναι, Αποστόλη, όχι, μιλάμε και εδώ στο... Ναι, για πίσω από τις κάμερες. Σας περιμένουν οι Παρτιζάνοι στο Βελιγράδι, Δηλαδή, μας περιμένουν οι Παρτιζάνοι στο Βελιγράδι. Κάτσε, Αποστόλης από το Βόλο. Ένα λεπτό, βλάκα. Δεν τον έβρισες. Δεν τον έβρισα. Όχι. Τι είναι αυτό που πεις, δηλαδή εσύ έγινες και Παρτιζάνος. Κάτι τέτοιο ακούω. Άντε γεια! Καλησπέρα παιδιά. Γεια σου φίλε. Κώστας Παναθηναϊκός. Εντάξει. Να αλλάξω το ποδόσφαιρο. Άντε γεια, ας το ποδόσφαιρο. Άμα μιλάνε Παναθηναϊκοί και αξίδες, θα μας πετάξεις έξω μας. Γιατί να μην μιλάνε ρε φίλε. Γιατί έχουμε πάρει ακόμη μια φορά και μας έχεις πει άντε γεια. Εντάξει. Τι σου έχω πει. Άντε γεια είπες. Γιατί, κάτι θα είπες. Δεν ξέρω. Τι θες να το ξανακούσεις. Του Σωτήρη του κογητού σου, ο κογητός. Του Στασινόπουλου. Του Σωτήρη. Εντάξει, το ξέρεις το Σωτήρη. Ποιο Σωτήρη. Από Βολή. Που ήταν παλιά. Έπαιρνε τηλέφωνο το παιδί εδώ. Τι είπε. Έπαιρνε τηλέφωνο, λέει, από εδώ το ξέρω, δεν το ξέρω από κοντά. Όχι, δεν το ξέρεις από κοντά. Που γιατί το δεν το ξέρεις. Δεν το ξέρω. Βρε το Σωτήρη δεν ξέρεις. Όχι ρε Άκη μου. Δεν καθόνεις τόσο πολύ. Σοβαρά ρε φιλαράκο, δεν το ξέρω, στο ξαναλέω. Δεν το ξέρεις. Όχι. Το πω. Έτσι, πες του το. Θα τραπώ να πω ότι το ξέρω τον άνθρωπο. Από εδώ τον έμαθα. Από πού. Από εδώ. Πώς. Πες στη Βουλή το σύνοδο ποιος τον έχει. Ρε ποιο. Ρε ο Σωτήρης αυτός που λες πήρε μια φορά στην εκπομπή
Και έτσι έμαθε ο ένας τον άλλον. Από κοντά δεν τον ξέρει τον άνθρωπο. Ακούς τι λέει. Τι λέει, άντε πες του. Ρε παιδιά, όπα λίγο, γιατί για το παιδί σταματάω. Κατάλαβα για ποιο παιδί μιλάει. Μια χαρά παιδί είναι ο άνθρωπος. Τώρα, πού είναι η διαφωνία. Τι λέει. Δεν το ξέρει το Σωτήρι. Σου λέω, δεν το ξέρω ρε φίλα. Άντε γεια! Ρε τρελός είσαι, αυτό δεν το ξέρω. Τι θα κάνουμε τώρα. Απόψε στις ακρογιαλιές αντιλαλούν διπλοπενιές. Έλα κοντά μας φίλε να τα πιείς κι απ' τα ωραία μας τα τρελαθείς. Έλα κοντά μας φίλε να τα πιείς κι απ' τα ωραία μας τα τρελαθείς. Έλα να νιώσεις πως είναι η ζωή κι όλα τα ωραία